Μία πρώτη απορία λέγει: σας παρακαλώ, θα μπορούσατε να μας πείτε συνοπτικά τις διαφορές του χριστιανισμού με τις γνωστότερες θρησκείες και αιρέσεις? Θα έβγαζα το θέμα αίρεσης, γιατί συνήθως είναι μία απόκλιση, η αίρεση, μία απόκλιση της αληθείας του χριστιανισμού. Έτσι συνεπώς δεν υπάρχει θέμα. Η αίρεση, ξαναλέμε, είναι, αν θέλετε ακόμη έναν κάποιον ας πούμε ορισμόν, από όπου και γίνεται αίρεση, είναι η λογική ερμηνεία του δόγματος. Όταν προσπαθώ να καταλάβω κάτι με λογικών τρόπων, κάτι που είναι μυστήριον, είναι αποκάλυψης, βεβαίως πέφτω στην αίρεση. Προσπαθώ φερειπή να κατανοήσω πως ο Θεός είναι τρία πρόσωπα και ο Θεός εντούτοις είναι ένας. Δεν υπάρχει στο θέμα αυτό ούτε χημικών, ούτε μηχανικών, ούτε λογικών, ούτε ανάλογων, όπως τα λέγαμε. Δεν υπάρχει καμία αναλογία για να το καταλάβω αυτό. Απλώς το δέχομαι. Εάν όμως, επειδή δεν το καταλαβαίνω, πω δεν μπορεί να είναι τρία τα πρόσωπα και απορρίπτω τα δύο και κρατάω το ένα, αυτό λέγεται αίρεση. Η αίρεση λοιπόν είναι ένα ενδοχριστιανικών φαινόμενων. Ενδοχριστιανικών φαινόμενων. Όταν όμως μιλάμε για άλλες θρησκείες, φυσικά είναι κάτι διαφορετικό. Θα μπορούσα να απαντήσω ως εξής: ότι όλες οι θρησκείες που υπάρχουν, οι εξωχριστιανικές, έτσι, ξαναείπαμε, όχι θέμα αιρέσεων, ας πούμε ο βουδισμός, ας πούμε ό,τι είναι, θα λέγαμε ότι αυτές οι θρησκείες που υπάρχουν, δύο λόγια θα σας πω και να τα θυμόσαστε, είναι ενδοκοσμικές θρησκείες. Ενδοκοσμικές θρησκείες. Γεννήθηκαν κατεπίνιαν θα πει εγώ με το μυαλό μου φτιάχνω κάτι. Αυτό θα πει κατεπίνιαν. Εκείνο που λέει ο Απόστολος Πέτρος στο μάθημά μας προηγουμένως, το αναφέραμε, είναι η σεσοφισμένη μύθη, η θα λέγαμε η επινενοημένη μύθη, τα παραμύθια. Όταν προσπαθώ εγώ να οργανώσω, να συστηματοποιήσω μια θρησκεία, ότι ο άνθρωπος είναι αυτό και αυτό, ότι η ψυχή είναι αυτό και αυτό, τι θα πει σωτηρία κλπ. Αυτά είναι κατεπίνιαν, προσέξτε το. Και συνεπώς αυτές οι θρησκείες ξεκινούν από τον άνθρωπο και καταλήγουν στον άνθρωπο. Ένας κύκλος, από τον άνθρωπο στον άνθρωπο. Δεν έχουν τίποτα να μου προσφέρουν. Η σωτηρία, άστο ότι δεν μιλούν για σωτηρία, αλλά κι αν μιλούσαν δεν θα μπορούσε να είναι τίποτε άλλο παρά εκείνο το γνωστό μας: όταν θέλω να σηκώσω τον εαυτό μου τραβώντας τα μαλλιά μου. Δεν είναι δυνατόν ποτέ να σηκώσω τον εαυτό μου. Αν είμαι 100 κιλά, ένα τσουβάλι με στάρι μπορώ να το σηκώσω 100 κιλά, αλλά δεν μπορώ να σηκώσω όμως τον εαυτό μου αν είμαι 100 κιλά. Γιατί, ποιος θα μας το πει? Από τη φυσική το ξέρετε, είναι κλειστές οι δυνάμεις, κλειστές, έτσι λέμε στη φυσική, είναι κλειστές οι δυνάμεις και δεν είναι δυνατόν να σηκώσω τον εαυτό μου. Πρέπει οι δυνάμεις να είναι απ' έξω. Έτσι λοιπόν δεν μπορώ εγώ να σώσω τον εαυτό μου, ό,τι να επινοήσω, ό,τι να θέλω, όσο λαμπρό οικοδόμημα και αν φτιάξω, δεν γίνεται, γιατί είναι ενδοκοσμικά όλα αυτά τα πράγματα. Και συνεπώς πρέπει να έρθει μια δύναμη απ' έξω. Αυτή απ' έξω ποια είναι? Για τις όποιες άλλες θρησκείες αυτή η δύναμη απ' έξω δεν υπάρχει. Τι είναι ο χριστιανισμός? Ο χριστιανισμός είναι αποκάλυψη. Όταν λέμε αποκάλυψη, δεν είναι κατεπίνιαν του ανθρώπου, να επινοήσει δηλαδή ο άνθρωπος, είναι κατά αποκάλυψη. Υπάρχει
Τι θα πει αποκάλυψης? Κάτι που είναι κρυμμένο, βγάζω εκείνο που το κρύβει, ένα ύφασμα φερειπίν κρύπτει ένα αντικείμενο, και αυτό λέγεται ότι αποκαλύπτω το αντικείμενο αυτό. Ο χριστιανισμός υπάρχει και αποκαλύπτεται η σωτηρία του ανθρώπου. Άρα λοιπόν, τι είναι ο χριστιανισμός? Αποκάλυψης. Ακόμη, είναι γεγονότα, είναι ιστορία. Ξέρετε πόσο θεμελιώδους σημασίας είναι αυτό που λέω, ότι είναι γεγονότα και ιστορία? Ο Χριστός όντως ενυνθρώπισε, όντως απέθανε, όντως ανεστήθη, όντως ανελήφθη. Αυτά είναι γεγονότα. Όντως θα ξανάρθει, κρατώντας μάλιστα, όπως λέει ο Πασκάλ, κρατώντας όλα εκείνα που ήδη σημειώθησαν. Αν λέγει 10 προφητείες υπόθηκαν, οι 9 πραγματώθηκαν. Δεν υπολείπεται παρά να πραγματοθεί και η 10η. Όλα αυτά στο πρόσωπο του Χριστού έγιναν πραγματικότητα, ως ιστορία, ως γεγονότα. Τι μένει? Η Δευτέρα του παρουσία. Ώστε λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά, τρομακτική διαφορά με τις κατεπίνιαν, θα λέγαμε, ενδοκοσμικές θρησκείες, ότι ο χριστιανισμός είναι αποκάλυψης, ιστορία, γεγονότα. Δηλαδή η σωτηρία μας είναι γεγονός και προέρχεται εκ γεγονότων.